Συνεχίζει. Αυτό που έχουμε να κάνουμε όλοι είναι να στηρίζουμε το σύλλογο. Μην το ξεχνάτε ποτέ αυτό. Δημήτρη. Καλησπέρα και από μένα. Να σας ευχαριστήσω όλους για την τιμή που κάνατε για το βραβείο. Είναι κάτι ξεχωριστό όλα αυτά τα χρόνια που έζησα σε αυτή την ομάδα, τα 12 χρόνια. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξή σας. Σίγουρα στηρίζατε και την ομάδα πριν έρθω και εγώ. Όπως όλοι και εγώ νομίζω ότι ξέρετε τι πρέπει να κάνετε, να συνεχίσετε να στηρίζετε στην ομάδα.